Παιδιά, μόλις γυρίσαμε από τη βόλτα, πρέπει να πλένουμε τους τένοντες στα μπροστινά τα πόδια, πολύ σοβαρό. Μόλις γυρνάτε από βόλτα πρέπει να κρυώνετε να πλένουμε. Αυτό εννοούμε, να κρυώνουμε τους τένοντες, γιατί οι τένοντες ζεσταίνονται. Είναι πολύ σημαντικό το άλογο, ό,τι πιο βασικό έχει είναι τα μπροστινά του τα πόδια. Μόλις γυρνάμε από βόλτα πρέπει να τα κρυώνουμε, γιατί δέχονται μεγάλη πίεση, πιο πολύ πίεση τα μπροστινά πόδια από τα πισινά. Βέβαια θα πλένουμε και τους πίσω τους τένοντες. Αλλά δεν έχουν τόσο ανάγκη όσο έχουν οι μπροστινοί τένοντες. Τώρα θα το κάνω ένα μπάνιο το ζώο. Πρώτα συνηθίζεται βρέχοντας πιο ψηλά τα πόδια, μετά ανάμεσα στα γεννητικά όργανα, εδώ πίσω που ζεσταίνεται το άλογο, έχει τριβή και ζεσταίνεται το άλογο, και μετά βέβαια να ξέρετε το πλένουμε τέλος άνοιξης όταν έχει ζέστες, και το καλοκαίρι το ζώο, το άλογο, γιατί τις άλλες εποχές το άλογο κρυώνει. Η γνώμη μου, παιδιά, δεν ξέρω τι λένε και οι ειδικοί, αλλά εγώ αυτό κάνω. Βλέπετε το ζώο, ούτε το κρατάω, δεν το κρατάω το ζώο, μόνο του κάθεται. Του αρέσει. Βλέπετε, το απολαμβάνει. Μετά πρέπει να πάρετε το λάστιχο, να το στεγνώσετε το ζώο, να μην κάτσει με το νερό, γιατί θα βράσει. Συνήθως το άλογο κυλιέται πάνω και κυλιέται για να το κύλιγμα είναι η κουβέρτα του, ξύνεται, χαλαρώνει το ζώο με το κύλιμα. Για μένα είναι πολύ βασικό μετά την βόλτα, εγώ το πάω σε ένα μέρος που του αρέσει και κυλίζεται κάτω το ζώο. Ευχαριστούμε, παιδιά.